Καλησπέρα φίλοι του gaming και καλησπέρα σε όλους σας. Λοιπόν, σήμερα παίζουμε το Supermarket Simulator, το οποίο είναι ένα παιχνίδι. Το συγκεκριμένο είναι η μικρή έκδοση. Υπάρχει και η full version που πουλιάται στο Steam γύρω στα 16 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. Και στην κυριολεξία τι γίνεται? Έχει σαν ένα σούπερ μάρκετ. Ωραία, όπως λέει. Κάνεις τις παραγγελίες σου, γεμίζεις τα ράφια σου και βάζεις αναλόγως τι χρειάζεσαι. Τώρα εδώ έχουμε τη μικρή version, τη free, είναι free στο Steam. Η μεγάλη έχει full version, έχει γύρω, σας είπα και πριν, γύρω στα 16 ευρώ, οπότε πάμε να τη δούμε. Λοιπόν, κάνουμε ένα new game, έτσι, γιατί είμαστε large. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι το σούπερ μάρκετ μας. Οπότε, ερχόμαστε σαν πρώτο πλάνο στο PC να κάνουμε τις πρώτες παραγγελίες μας. Για πρώτη παραγγελία θα βάλουμε ένα αυγό, ένα τέτοιο, ένα δημητριακό και ένα ψωμί του τόστο. Καθόλου άσχημο. Λοιπόν, sorry κιόλας. Νάτες, ήρθαν οι παραγγελίες μας. Τις τακτοποιούμε στα ράφια. Κουτί στο κάτω. Εδώ. Οπα, ένα έφυγε κάτω, στο κάτω ράφι. Δύο. Δεν πειράζει. Και τα αυγά μας. Λοιπόν, κάτω και αυτό. Λοιπόν, λίγα προϊόντα. Τιμή. Εδώ μας λέει ότι και ο ανταγωνισμός είναι στα 2,58 και εμείς το έχουμε τώρα στα 0,99 λεπτά. Ωραία. Αφού ο ανταγωνισμός το έχει εκεί και εμείς το έχουμε εδώ, θα τον παίξουμε τον ανταγωνισμό και θα το βάλουμε και εμείς στα 2. Στα 2 ευρώ. 2 ευρώ θα τα έχουμε τα αυγά. Τα δημητριακά, κοίτα, ένα πεντάρι τα παίρνει. Ένα πεντάρι το παίρνει. Θα είμαστε λίγο ακριβοί. Αυγά, 1,45 νομίζω. Θα πάει και αυτό στα 2. Και είναι ok, το μπλε. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το μαγαζί μας. Πατάμε κλικ και όχι ακόμα. Πρέπει να έρθει η τύπησα. Ωραία, λοιπόν, πατάμε κλικ. Τα αρχινά, κοπανάμε. Λεπτά, ρέστα. Αυτή θέλει 3. Έφυγε. Και αυτό θα γίνεται. Δηλαδή, μαζεύουμε τώρα λεφτά, να βάλουμε και άλλα προϊόντα και άλλα προϊόντα και άλλα προϊόντα, να βάλουμε ψυγείο. Αλλά μέχρι να βάλουμε όλα αυτά πρέπει να πουλήσουμε. Λοιπόν, εδώ. Αυτή δεν θέλει ρέστα. Έφυγε. Περιμένουμε. Γιατί έτσι λειτουργεί. Πρέπει να έχουμε τώρα εδώ κάποιο objective. Δεν μπορώ να το πω, τέλος πάντων. Θέλουμε να κάνουμε 25 αγορές. Έχουμε κάνει τις 2. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ο τύπος εδώ αυτός θέλει τη ρέστα. Δεν μας πειράζει, καλύτερα για μας. Λοιπόν, και περιμένουμε. Ωραίο είναι σαν game, αλλά ρε παιδί μου, η full version πιστεύω θα είναι καλύτερη. Θα μπορείς να αναβαθμίσεις το χώρο σου, να φτιάξεις περισσότερα πράγματα, να βάλεις περισσότερα πράγματα, να πουλήσεις περισσότερα πράγματα. Αλλά αυτό εδώ, ξαναλέω, είναι η free version, οπότε δεν θα δούμε και πάρα πολλά όσο και να το επιθυμούμε. Άρα ρε παιδιά, ένας πελάτης, κάτι, κάποιος, ένας, δύο. Λοιπόν, σχετικά αυτό, με στιγμής, εδώ, πουλάμε. Λοιπόν, νάτι. Να δούμε τι θα πάρει. Σήκω στο ράφι μου, Ωραία, αυτή πήρε 2 αυγουλάκια. Τέλεια. Δεν θέλει και ρέστα, ακόμα καλύτερα. Αυτή πήρε ένα δημητριακό. Θέλει ένα ταλιράκι ρέστα, δικό της. Λοιπόν, τώρα κάτσε να έρθει ένας πολύ σημαντικό, θα σας το δείξω τώρα. Να, ωραία, λοιπόν. Εδώ μας λέει πόσο έχει τα πάντα και τι ρέστα θέλει εδώ που είναι το κίτρινο.
είναι τα ρέστα που θέλει ο πελάτης να δώσει. Οπότε και αν δεν ξέρεις μαθηματικά, οπότε το έχεις εδώ πέρα, σε λέει στο κίτρινο εδώ πέρα, ότι πρέπει να δώσεις τόσα ρέστα. Π.χ. πάμε να χτυπήσουμε 2 ψωμάκια του τόστ. Τα ψωμάκια του τόστ βλέπουμε ότι έχουν 4 ευρώ. Και θέλει ο πελάτης μας 1 ευρώ ρέστα. Πάμε εδώ, κάνουμε ένα κλικ, πατάμε space, του το δώσαμε, του το πουλήσαμε, πήραμε τα λεφτά, φύγαμε. Λοιπόν, είναι ενδιαφέρον παιχνίδι. Εντάξει, για τον ελεύθερο σου χρόνο είναι ενδιαφέρον. Τώρα άμα θέλεις κάτι και σ' αρέσει παιδί μου αυτό, οπότε ναι, και το βρίσκει ενδιαφέρον, μπορείς να πάρεις τη full version να κάνεις το δικό σου σούπερ μάρκετ όπως εσύ το θες. Αυτό στο επιχείρημα θέλει 8 ευρώ. Έφυγε. Απλά αργήσαμε λίγο να του δώσουμε τα ρέστα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι σιγά σιγά τελειώνουν. Οπότε ας ξεκινήσουμε να βάζουμε μια παραγγελία ακόμα. Λοιπόν, ας βάλουμε ένα αλεύρι ακόμα, έτσι. Μπουπ. Πελάτης, ήρθε και η παραγγελία μου. Τι θέλει, 2 αυγουλάκια. 2 αυγουλάκια. Δεν θες και ρέστα, ακόμα καλύτερα για να πάω να βάλω ψώνια μέσα. Α, αλευράκι. Πάμε, ήρθε. Αυτό που είπαμε για το αλευράκι μας. Παίρνω εσύ. Πάμε στο ταμείο μας. Έφυγες. Και εσύ σιγά σιγά όσο ανεβάζεις το τέτοιο, τις τιμές, όχι τις τιμές των προϊόντων, γενικά όσο πουλάς ανεβαίνουν τα λεφτά σου. Έρχεσαι για marketing, πατάς εδώ. Τώρα κοίτα, δώσ' προσοχή, αναβάθμιση. Έρχεσαι εδώ που λέει management και εδώ είναι η αναβάθμιση σου. Ωραία. Κάθε μία σου αναβάθμιση από τις 3 σου δίνει και περισσότερα πράγματα στο marketing να πουλήσεις. Και εννοείται ότι μπορείς να τα ανεβάσεις και περισσότερο τις τιμές, έτσι. Εμείς τώρα εδώ βλέπουμε ότι έχουμε 3 αναβαθμίσεις στα αυτό και μετά πρέπει να πούμε να κατεβάσουμε τη full version που θα πατήσουμε εδώ μία να δούμε πόσο έχει full version. Α, 13 ευρώ. Ορίστε, 13 ευρώ έχει. Και εγώ στις είπα 16, ναι, έκανα λάθος. Ναι, 13 ευρώ. Έχει και άλλο νομίζω simulator, Rockstar Live. Έχει διάφορα εδώ, άμα το ψάξεις λίγο στο Steam θα βρεις το παιχνίδι που σου ταιριάζει καλύτερα. Λοιπόν, εδώ ο τύπος θέλει δημητριακά και τέτοιο και θέλει και 13 cents ρέστα. Λοιπόν, 3 cents εσύ ρέστα. Yes. Λοιπόν, ανεβαίνουν οι προθέσεις, μας τελειώσαν τα προϊόντα. Πρέπει να έρθουμε εδώ να κάνουμε μια καινούργια παραγγελία αυγά και δημητριακά. Εδώ μπορώ να μου φτάνουν τα λεφτά μου φτάνουν. Εννοείται ότι μου φτάνουν. Τώρα, ένα λεπτό. Περίμενε. Για σας δουλεύω. Ωραία. Λευράκια, αυγουλάκια, παπαπ. Λεφτά θες και 4. 1, 2, 3, 4 και 2 λεπτά ρέστα. Έφυγες. 2 δημητριακά, 1 αυγό, 8 ρέστα. 8 έφυγες. Έχουμε και εγώ από εδώ. Πάρω αυτό. Αυγουλάκι. Θα βάλω που να είναι. Λοιπόν, εδώ. Αρχίζει και νυχτώνει. Ένα λεπτό θείο. Εδώ, 2 δημητριακά. Τα λεφτά σου. Δεν θες, δεν θες. Είσαι τέλεια. Ωραία. Και σιγά σιγά νυχτώνουμε. Ακόμα είμαστε μικρή επιχείρηση. Σιγά σιγά θα τη μεγαλώσουμε. Λοιπόν. Πάπου. 2 βουλάκια. Εδώ 2 βουλάκια δεν θέλει ρέστα ακόμα μεγαλύτερα. Τώρα. Βλέπουμε από εδώ.
Εδώ είναι τα ψυγεία μας. Έχουμε ένα ράφι, ένα μόνο ψυγείο, ένα διπλό ψυγείο και φωτισμό. Οπότε όσο περνάει τέτοιο 45 θέση, 45 και 1 έφυγες. Οπότε σιγά σιγά μόλις ανεβούν λίγο τα λεφτά μας, να ξεπουλήσουμε λίγο, να πάρουμε λίγο παραπάνω λεφτά, να αρχίσουμε να τα φτιάχνουμε, αλλά θέλει λίγο το χρόνο του. Λοιπόν, εδώ αυτό θέλει, το ρέστα δεν θέλει, ευράκια, εδώ 4 λεπτά ρέστα, 1, 2, 3, 4, έφυγες. Πάρε τα λεύρη σου, παίρνω τα λεφτά σου, 1 λεπτό ρέστα, έφυγες. 102 και μας έχουν μεγάλες ελλείψεις. Λοιπόν, έχουμε 102. Πρέπει να βάλουμε νέα παραγγελία. Λοιπόν, θα βάλουμε άλλο ένα δημητριακό, αλεύρι, ένα αυγό και ένα ψωμί τόστο. Θα δούμε τώρα αύριο το πρωί αν μας φτάνουν. Λοιπόν, θα μας φτάσουν. Και εσύ θες να δάλω. Ωραία. Τώρα δεν νομίζω να... Τώρα επειδή είναι βράδυ λογικά, δεν ξέρω, και επειδή κλείνουμε σε λίγο. 94, 50, 70, 80, 90 και 1, 2, 3, 4 και πήγες. Λοιπόν, ωραία. Τώρα εδώ μου λέει press enter finish the day, να τελειώσει η μέρα. Πατάμε, γίνεται ο τελευταίος απολογισμός, δεν τα πήγαμε και πολύ άσχημα. Και ξεκινάμε την καινούργια μέρα, που το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πάμε να βάλουμε την παραγγελία. Έχουμε βάλει πολλά, δεν έχουμε τόσα λεφτά, ώσπου να έρθουν τα τρόφιμα, να αρχίσουμε να τα τακτοποιούμε. Τα βουλάκια εδώ να συμπληρώσουμε, βάλουμε και εδώ λίγα από κάτω. Αλεύρι εδώ, εννοείται τα αγαπημένα τους δημητριακά. Για να δω. Λοιπόν, τώρα όμως, επειδή δεν πολύ βγάζουμε, αυτό είναι εντάξει. Θέλω εμείς όμως να βγάλουμε. Το 2 ευρώ δεν μας καλύπτει πλέον, θα το κάνουμε 3. Τώρα εδώ θα γίνουμε λίγο κλέφτες. Το 4 κάτι δεν μας φτάνει, θα το κάνουμε 9. Νομίζω αν το καταφέρουμε αυτό θα βγάλουμε ένα κέρδος, αλλά θα δείξει, γίναμε λίγο ακριβή τηλεόρα, αλλά δεν πειράζει. Και περιμένουμε τους νέους πελάτες. Λοιπόν, ήμασταν πολύ έξοδοι τελευταία, πέσαμε. Για να δούμε τώρα. Ανεβάσαμε λίγο τη τιμή μου λες. Τις ανεβάσαμε. Egg, συγκοπεί ο άλλος. Αλλά το αλευράκι θα το πάρει το ένα. Λοιπόν, παίρνουμε τα λεφτά σου. Να τους. Έρχεται και ένα τέτοιο. Παπ. 20 απάνω. Το egg του φάνηκε λίγο ακριβούτσικο, αλλά όχι, δεν είναι. Καλά είμαστε. Αλλά επόμενος. Θέλουμε άλλο ένα και κλείσαμε το objective. Ωραία, πάρε. Άιντε τα αλεύρια πως τα παίρνει αυτός. 3. Ωραία, θες και 3 ρέστα. 47 με το καλημέρα σας. Και ένα αλεύρι, παπ. Και θες και ρέστα, καλύτερα για μας. Δηλαδή, κούτσα κούτσα. Το γεμίσαμε. Ξαναδιάζει το τα egg ακριβά. Μην τα πάρεις τρε, αν είναι ακριβά. Εγώ θα σου πω. Λοιπόν, έδες και ρέστα, φύγε. Το έχουμε συμπληρώσει, τώρα μας λέει να κάνουμε
να κάνουμε την αναβάθμιση. Αλλά δεν έχουμε ακόμα τα λεφτά για την αναβάθμιση. Θες ένα τέτοιο, αυτό. Και αρχίζουν και μας τελειώνουν σιγά σιγά τα πρόγραμμα. Για να δούμε πόσο ήθελε η πρώτη αναβάθμιση. Θέλει 125. Εμείς έχουμε μόνο 85. Λοιπόν. Εδώ. Έφυγες. Θέλει 125 και εμείς έχουμε τώρα μόνο 94. 94 και 36. Ας δούμε πώς θα πάρουν αυτά τα ξεπουλήματα. Τα έγκριξα ακριβά. Ωραία. Δεύτερη και ρέστα. Καλύτερα για μας. Αλλά λίγο ακόμα. Το αλεύρι στα 9 ευρώ. Είναι καλά. Το παίρνει ο κόσμος. Εδώ 109. Ένα δει και εσύ. Θα έχεις και εσύ ακριβά τα βρήκες. Θα πάρει κάτι άλλο που είναι φθηνό. Εδώ ένα ταλιράκι. Δικό σου, έφυγες. Θέλουμε άλλο λίγο να κάνουμε τη μία αναβάθμιση. Ελά κύριε πελάτη, περάστε, πάρτε και φύγετε. Λοιπόν, εδώ εσύ τι θες, ένα τέτοιο 117 και είπαμε θέλουμε 125. Όσο είπαμε θέλουμε για την αναβάθμιση, 125. Έχουμε 117, δίπλα είμαστε για την αναβάθμιση. Να, αυτός εδώ τώρα θα σηκώσει το ράφι. Έλα, πάρε κι άλλα. Πάρε εδώ, πάρε πράγματα, ωραία. Και θέλει και 4. 138, μπορούμε να πάμε να κάνουμε την αναβάθμιση. Λοιπόν, έχουμε κάνει την αναβάθμιση και παρατηρούμε ότι μας αν ξεκλειδώθηκαν και άλλα πράγματα, όπως ζελετάκια που θα βάλουμε μια παραγγελία. Δεν μας φτάνουν τα λεφτά. Εδώ ο τύπος τα έχει πάρει όλα και θέλει και 11. Ωραία. Έρχεσαι εδώ να κάνουμε ένα ξεπούλημα. 70, 80, 90 και 2. Έφυγες. 94, 70, 80, 90, 1, 2, 3, 4. Έφυγες. Και έχουμε μείνει μόνο το τέτοιο. Λοιπόν, και έχουμε ζελεδάκια. Θα βάλουμε ζελεδάκια. Θα πάρουμε και μια πάστα. Μας φτάνει όμως για την πάστα, μας φτάνει. Για να έχουμε καινούργια αγωγή. Ωραία. Και τη θέση 44. 44. Έφυγες. Παίρνουμε τα προϊόντα τα καινούργια. Τα 6 λέει ακριβά. Τι ακριβά ρε. Πάφτινα. Έλα, ζελεδάκια. Πάρε ζελεδάκια. Πάρε ζελεδάκια εδώ πέρα. Τι είναι αυτά. Marshmallow της κατά είναι. Λοιπόν, τι θες και 55 λεπτά. Πρέστα Παναθεμάς. Έφυγες. Λοιπόν, εδώ μας έλεγε πως δίνουμε και τα ρέστα. Νωρίς το θυμήθηκε. Πρέπει να το κλέψαμε κιόλας. Τέλος πάντων παιδες, το αφήνω εδώ. Θα το αφήσουμε τώρα σε λίγο μόλις τελειώσει η βραδιά. 1 και 2. Τώρα να βγάλουμε λίγο και αυτή τη βραδιά. Ωραία, τι θες εσύ, 1 και 2 και εσύ. Έφυγες. Τώρα ανάψουμε μια τα φώτα.
πίσω. 5 και 10. Τέλεια. Λοιπόν, σε λίγο τελειώνει το πανηγύρι. Λοιπόν, ναι, το αφήνω εδώ. Αυτό είναι το παιχνίδι. Αυτό είναι το Supermarket Simulator. Στα 12 ευρώ είναι ολόκληρη η τέτοιο τελικά, η full version. Έλα μωρέ, πάνω στο τέτοιο, τι θες? Λοιπόν, πάρε και σε ένα λεπτό. Yes, τι θες και εσύ? Φέρνει και εσύ. Τι θες μέσα, τέλεια. Και άμα σας άρεσε, εντάξει, ενδιαφέρον, είναι λίγο ενδιαφέρον, έχει φασούλα, δηλαδή αν δεν έχεις τι να κάνεις έχει φασούλα. Αλλά εντάξει, ωραίο είναι. Λοιπόν, τα χαιρετίσματά μου, bye.